Κάτι βλέπω εκεί ουρίτσες. Έχει λίγο ενδιαφέρον. Να δούμε. Ψαρέψουμε κανένα ψάρι. Καλά καλά. Να τα είδα. Τα είδα εγώ. Καλή σκάλη. Μικρή τρελαίνεται. Και η μάνα της και ως τώρα. Να δούμε. Για να δούμε. Προς τα που. Να γκρεμίζεται. Δεν τραβάμε καλά. Γκρεμίζεται. Παλάκια και παλάκια και παλάκια και παλάκια. Τι να νοιάζει τώρα εμένα. Να σκοτώσω, να μην τον σκοτώσω. Το νου σας, το νου σας, το νου σας. Σε καρισματάκι αυτό. Δεν γκρεμίζεται από εδώ και καλύτερα. Νου σας. Ο νου σας. Ο νου σας εδώ μας κάνει τη μαγιά. Κίνδυνο εκεί μέσα. Έσσα μωρέ. Ποιος του. Έσσα. Και κίνδυνο δεν θα κάνω αυτό. Δεν λες να γκρεμίζεται τελικά. Μόνο το πάει εκεί. Εντόπισε. Έτσι πάει καλά. Μαγαρίζει, πάει κλαδιά, μαγαρίζει κλαδιά. Είναι εδώ ο μάγκας. Είναι εδώ ο μάγκας. Νου σου άντρα μου, το νου σου. Ο νου σας για να μαγαρίζει, έτσι είναι εδώ. Είναι εδώ. Μας κοιτάει. Νου σας. Το νου σας. Νου σας, έφυγε. Έφυγε όπως έφυγε, εδώ ήταν, στα κλαδιά ήταν. Εδώ ήταν μες στην κοπάνηση. Στην κοπάνηση όπως της. Στην κοπάνηση όπως της. Τα κατάλαβα εγώ τα σκυλιά ήταν. Μα μπουτάνε στο κλαδί και βγαίνουν έξω, σηκώνουν το κεφάλι σου, λέει που πήρε.
Έχει κάνει ο μου κακός. Από εκεί από τα κλαδιά έφυγε. Θα βρούμε, μπορεί να γκρεμίσει και από κάτω. Από κάτω γκρεμίσει και από κάτω. Πού την έκανε, Πού την έκανε. Να δούμε, θα τον βρούμε. Εκεί πήρε ο μπαγάσας. Εκεί πήρε κάτω, έχει πάρει πιστεύω. Μπαγάσα. Μα μου έδειξαν εμένα ισχυρή ότι είναι εκεί γύρω. Πού πήρε ρε, πού πήρε, γιατί βιάζεστε. Τρελαθεί, Πού πήρε. Δεν να τον συλλέσουμε. Εδώ πήρε. Εδώ κάπου πήρε ο μπαγάσας. Από εδώ κάπου πήρε ο μπαγάσας. Εντοπίστηκε. Τώρα εντοπίστηκε καλά. Το μπαγάσα. Το μπαγάσα, δεν μπορώ να του πάρουν φευγάρα. Και είναι αεροπλάνο. Και είναι αεροπλάνο. Βρήκαμε. Το πούστη έχει γίνει αεροπλάνο. Το πούστη δεν μπορεί να του πάρουν φευγαράς, εγώ Θεό. Έφτασε μέσα από την βοσκή του, σαν το αεροπλάνο, τα έχει φρενάρει τώρα. Αλλά θα υπόψη. Τώρα εντοπίστηκε καλά. Θα γυρίσει από κάτω αυτός. Από κάτω ή θα κυκλώσει έτσι. Να μην πέσουν κιόλας. Έχουμε